Ονομάζομαι Παναγιώτης Μαρίνος και είμαι σκηνοθέτης και ηθοποιός στο θέατρο. Θεωρώ πως πρωταρχικές αξίες στη ζωή είναι η αλήθεια και ο σεβασμός. Η αλήθεια είναι ο στυλοβάτης για να διατηρούνται μεταξύ τους καθαρές οι σχέσεις των ανθρώπων. Ο σεβασμός είναι η άγκυρα που στηρίζει σταθερά αυτές τις αξίες. Η αλήθεια και ο σεβασμός λοιπόν στον αναγνώστη έγιναν κίνητρο για μένα για να δεχτώ να σας παρουσιάσω τη συγγραφική δουλειά του Πάνου Χατζιελευθερίου. Μια συγκλονιστική διλογία με την ονομασία «7 ψυχές». Μια ιστορία ζωής από αυτές που διαβιώνουν άνθρωποι της διπλανής πόρτας και που εμείς δεν μαθαίνουμε ποτέ. Ένας αντιρρησίας συνείδησης σε μια περιπέτεια με δεκάδες ανατροπές, με μοναδικό του συνοδηγό τα παραπλανημένα ένστικτά του. Χαμένος στο παντού και στο πουθενά, κέρδιζε τη ζωή, μα φλερτάριζε με το θάνατο. Ανέβηκε ψηλά, μα χάθηκε και στην ομίχλη και είχε ένα μόνο σκοπό: να αγγίξει την πνευματική του ολότητα. Άρα και τα κατάφερε, κι αν ναι, με ποιο τρόπο. Με συνεπήρε λοιπόν η γραφή του συγγραφέα, τόσο αληθινή, τόσο γλαφυρή, τόσο σπουδαία. Η διλογία των 7 ψυχών σύντομα θα κυκλοφορήσει μεταφρασμένη σε ένα βιβλίο στο εξωτερικό. Σε όσους αρέσουν λοιπόν τα μοναχικά ταξίδια με πολύ κόσμο γύρω τους, το συστήνω ανεπιφύλακτα.